Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και σήμερα παρέλαβα αυτό εδώ το δεματάκι. Πάμε να δούμε όμως, να το ανοίξουμε και να δούμε τι έχει μέσα. Όπως βλέπετε είναι το Xiaomi Mi 1 Α1. Να σας πω ότι το τηλέφωνο αυτό εδώ το έχω πάρει δωρεάν από το Gearbest. Μου το έστειλε το Gearbest να το κάνω review. Σας έχω πει ότι τα προϊόντα τα οποία δεν τα πληρώνω θα σας ενημερώνω για να ξέρετε ότι αυτά τα έχω πάρει δωρεάν. Δεν έχω καμία υποχρέωση ως προς το κατάστημα για το τι θα πω, οπότε το review μου θα είναι αντικειμενικό όπως πάντα. Έτσι κι αλλιώς δεν γνωρίζουν ελληνικά για να με ελέγξουν, αλλά δεν απαιτούν και κάτι τέτοιο. Πάμε να δούμε λίγο την συσκευασία και τα χαρακτηριστικά της. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι διαθέτει dual camera με 2x οπτικό zoom, όπως και το Mi i6. Έχει καθαρό Android, Snapdragon 625, να σας πω ότι φοράει και την Adreno την 506, 5,5 inch Full HD οθόνη και έχει και προστασία Gorilla Glass 3, δεν το αναφέρει εδώ πέρα. Βλέπετε ότι είναι η έκδοση Rose Gold 4GB 64. Όλες τις πληροφορίες, όπως βλέπετε, είναι στα αγγλικά. Είναι παγκόσμια η κυκλοφορία της συσκευής. Φυσικά έχει και την 800 μπάντα, γιατί ξέρω ότι πολλοί εδώ πέρα τους ενδιαφέρει αυτό το θέμα ειδικά. Δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο που μπορούμε να διαβάσουμε εδώ πέρα. Μας λέει τι περιλαμβάνεται μέσα στο κουτί, μέσα στη συσκευασία. Ένας αντάπτορας, USB Type-C καλώδιο, manual, αυτά θα δούμε βέβαια και ανοίγοντάς το. Διαφοροποιημένο το κουτί και η συσκευασία από τις προηγούμενες συσκευές της εταιρείας. Βλέπουμε Android One, Global Version, αυτό που σας έλεγα πριν. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος. Παρακαλούσα πολύ πριν την ανακοίνωση του τηλεφώνου να έβγαινε ένα Xiaomi με καθαρό Android. Πάρα πολλοί ξέρω ότι βάζουν custom ROM με καθαρό Android και επιτέλους εισακούστηκαν οι προσευχές μας, θα λέγαμε, και η εταιρεία έβγαλε το Α1. Για να το ανοίξουμε από το κουτί του. Λάθος παιδιά, η συσκευή βγαίνει έτσι. Είδατε, ήμουν συνηθισμένος από τα προηγούμενα και αυτό εδώ το κουτάκι μας θυμίζει ακριβώς τις προηγούμενες συσκευασίες των τηλεφώνων της εταιρείας. Ας το ανοίξουμε. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η συσκευή μας. Θα τη βάλουμε στην άκρη προς το παρόν. Να δούμε τι άλλο συμπεριλαμβάνεται εδώ μέσα. Τα πάντα βρίσκονται σε αυτό το κουτάκι, όπως βλέπουμε. Εδώ πέρα έχουμε το πινάκι με το οποίο ανοίγουμε την υποδοχή για την κάρτα SIM και την microSD. Τώρα εδώ πέρα για να δούμε πώς θα ανοίξουμε αυτό το κουτάκι. Από εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε το manual στα αγγλικά φυσικά. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, η συσκευή μας μπορεί να δεχτεί 2 SIM ή μία SIM και μία κάρτα μνήμης, δηλαδή έχει αυτή την λεγόμενη υβριδική υποδοχή. Έχει πληροφορίες για το SAR εδώ πέρα. Βασικά όλα τα απαραίτητα είναι εδώ πέρα. Για να το ανοίξουμε και από την άλλη πλευρά το κουτάκι. Από εδώ πέρα έχουμε τον φορτιστή τη Xiaomi. Μας γράφει κάποια χαρακτηριστικά εδώ πάνω. Δεν γνωρίζω αν είναι Quick Charge ο φορτιστής. 5V Ampere. Δεν νομίζω να έχει κάποια τεχνολογία ταχυφόρτισης. Θα το διαπιστώσουμε αυτό αργότερα. Και ένα καλώδιο που είναι αρκετά χοντρό, ποιοτικό φαίνεται, Type-C. Το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Και νομίζω ήρθε η ώρα να ενεργοποιήσουμε
την συσκευή μας. Ελπίζω να έχει μπαταρία μέσα. Και όσο αυτή ανοίγει, ας δούμε λίγο τη συσκευή περιμετρικά. Όλη η πίσω πλάτη είναι μεταλλική, παιδιά. Αυτό είναι το ροζ gold χρώμα. Είναι αρκετά ροζίζει πολύ. Σίγουρα δεν δείκνυται για εμάς τους άντρες. Είναι πιο ροζ από ό,τι άλλα ροζ gold που έχετε δει, οπότε μην το επιλέξετε αν είστε άντρες. Εγώ το πήρα θα το δώσω σαν δώρο στην μητέρα μου που δεν έχει συσκευή. Μου θυμίζει λίγο σε εμφάνιση τα iPhone, να πω την αλήθεια. Έχει ωραία αίσθηση στο χέρι. Ας δούμε λίγο περιμετρικά τι έχει συσκευή. Κάτω βλέπουμε Type-C θύρα, τις γρίλες του ήχου και εδώ πέρα το μικροφωνάκι. Και το πολύ καλό είναι ότι έχει και θύρα ήχου jack, όχι όπως οι υπόλοιπες συσκευές της εταιρείας. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, να σας δείξω το MI6, το οποίο έχει Type-C αλλά δεν έχει θύρα ήχου jack. Παρεμπιπτόντως, δεν ξέρω αν είναι πιο λεπτό γιατί τώρα φοράω και θήκη. Θα το δούμε λίγο αργότερα αυτό το πράγμα. Από δεξιά έχουμε το power button και τα πλήκτρα ελέγχου της έντασης. Πάνω έχουμε τις υπέρυθρες και το μικρόφωνο ακύρωσης θορύβου. Και από δεξιά έχουμε μόνο την υποδοχή για την κάρτα SIM. Πίσω βλέπουμε τον ιστήρι δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Όλο μεταλλική συσκευή, μόνο οι γραμμές κεραιάς είναι που διακόπτουν αυτήν την μεταλλική κατασκευή, το μεταλλικό αυτό σώμα. Dual tone διπλό flash. Η διπλή κάμερα, η οποία όπως βλέπετε και εσείς προεξέχει ελάχιστα από το σώμα της συσκευής. Νομίζω ήρθε η ώρα για να προχωρήσουμε. Σαν γλώσσα θα αφήσω προς το παρόν τα αγγλικά βασικά. Skip. Ωραία. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε κανένα δίκτυο προς το παρόν. Για να δούμε αν μπορούμε να κατεβάσουμε τη φωτεινότητα. Νομίζω δεν γίνεται. Οι ημερομηνίες και τα λοιπά δεν τις πειράζω. Ας προσθέσουμε και ένα δαχτυλικό αποτύπωμα. Να βάλουμε και ένα πινάκι. Ωραία. Ας τοποθετήσουμε το χέρι μας εδώ πίσω. Ωραία. Τοποθετούμε, κάνουμε μια δόνηση, ξανατοποθετούμε το δάχτυλό μας. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα, καλό είναι να κουνάμε λίγο το δάχτυλό μας για να παίρνει διαφορετικές πλευρές να καλύπτει. Τώρα δεν το έκανα πολύ σωστά, βιαζόμουν κιόλας, παιδιά. Ναι. Ωραία. Νομίζω πως πρέπει να αφαιρέσουμε και τις ζελατίνες. Τουλάχιστον την μπροστά για να απολαύσουμε καλύτερα την οθόνη. Η οποία δεν βλέπω αν έχει κάπου κάποιο σημαδάκι να τη βγάλουμε. Ωραία. Την αφήνουμε για αυτή στην άκρη. Βλέπετε πόσο διαφορετικό είναι το μενού της συσκευής. Όσοι έχουν Xiaomi μπορεί να τους κακοφανεί. Όσοι όμως έχουν συνηθίσει σε πιο stock καταστάσεις σίγουρα θα τους αρέσει. Βλέπω όμως δεν υπάρχει το κλασικό κουμπί του App Drawer, αλλά κάνουμε αυτό το σύρτσιμο. Έτσι έχει αλλάξει το user interface η Google. Θυμίζει λίγο και το S8, την υλοποίηση της Samsung. Για να δούμε λίγο τι έχει εδώ πέρα. Βλέπουμε όλες τις
εφαρμογές της Google μαζεμένες εδώ πέρα, φωτογραφίες, Play Store, φυσικά δεν έχω συνδεθεί, ο Chrome, κάμερα θα τη τσεκάρουμε σε λίγο, παιδιά. Να μπούμε λίγο στις ρυθμίσεις θέλω. Βλέπετε πως είναι και οι ρυθμίσεις, πόσο διαφορετικές. Φυσικά έχουμε stock Android σε αυτή την περίπτωση. Γλώσσες. Θα δείτε ότι έχουμε όλες τις γλώσσες είναι διαθέσιμες, οπότε φυσικά έχουμε και ελληνικά. Να μην σας απασχολεί καθόλου αυτό το θέμα. Πάμε να δούμε λίγο την έκδοση του λογισμικού που φοράει. Βλέπουμε ότι φοράει την έκδοση Android 7.1.2. Να κάνουμε κλικ εδώ πέρα στο Android Nougat, είναι αυτό το γατάκι. Ωραία, πάμε πίσω. Δεν θέλουμε να δούμε κάτι άλλο από εδώ πέρα. Εγώ θα ήθελα λίγο τώρα να δούμε την κάμερα της συσκευής, γιατί παιδιά αυτό εδώ είναι ένα απλό unboxing, δεν είναι review. Πρώτη φορά τώρα πιάνω τη συσκευή στα χέρια μου. Πολλοί συγχαίουν λίγο αυτά τα δύο βίντεο, νομίζουν ότι unboxing και review είναι πάνω κάτω το ίδιο. Όχι, δεν έχω εμπειρία με τη συσκευή, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος, οπότε όποιες εντυπώσεις εδώ πέρα έχω και σας λέω είναι αρχικές, οπότε δεν μπορείτε να τις λάβετε πολύ σοβαρά υπόψη σας. Δηλαδή τώρα αν θα βγάλω μια-δυο φωτογραφίες, γιατί την έχω πατήσει κιόλας έτσι και σας πω ότι δεν είναι καλή η φωτογραφική, δεν μου αρέσει, με δύο δείγματα θα το είπα, μάλλον θα παρασύρθηκα και θα το είπα, οπότε μην το λαμβάνετε σοβαρά υπόψη σας, ούτε άμα σας πω ότι είναι wow. Σύντομα, βασικά έχω πλάνα να κάνω από σήμερα να ξεκινήσω ένα συγκριτικό κάμερας κόντρα στο MI6 και τώρα θα βγάλω κάποιες δίπλα-δίπλα να δείτε. Πολλοί λένε ότι η συσκευή, παιδιά, έχει την ίδια κάμερα με το MI6. Δεν ξέρω αν το λένε από άγνοια ή αν το κάνουν εσκεμμένα, πάντως σίγουρα δεν έχει την ίδια κάμερα. Το ότι έχει dual camera δεν σημαίνει ότι είναι η ίδια με το MI6. Καταρχήν, σε συγκεκριμένη περίπτωση το Α1 έχει τελείως διαφορετικούς αισθητήρες. Παραδείγματος χάρη, ο ένας αισθητήρας, ο ευρυγόνιος, έχει διάφραγμα f2.2 και είναι της OmniVision, ενώ ο αντίστοιχος ο ευρυγόνιος του MI6 είναι ο Sony IMX386 με διάφραγμα στα 1.8, οπότε καμία σχέση. Επίσης ο δεύτερος στο Mi 1α1, ο τηλεφακός δηλαδή, έχει διάφραγμα 2.6, f-stop 2.6, πάλι της OmniVision, ενώ παιδιά στο MI6 είναι, εδώ πέρα αναφέρουμε και το MI6, ο ευρυγόνιος είναι ο IMX, λάθος, είναι isocell αισθητήρας με διάφραγμα και αυτό στα 2.6, αλλά βλέπουμε ότι είναι διαφορετικός, καμία σχέση. Οι μπροστινές κάμερες, εδώ πέρα έχουμε μία πεντάρα κάμερα, η οποία είναι της Samsung με διάφραγμα f-stop 2, και εδώ πέρα έχουμε πάλι έχουμε έναν αισθητήρα της Sony, τον IMX268, και είναι 8 MP η κάμερα, οπότε το μόνο του κοινό στοιχείο είναι ότι έχουν 12 MP dual camera setup, ευρυγόνιος και τηλεφακός. Οπότε αυτοί που λένε ότι φοράει την ίδια κάμερα με το MI6, μάλλον έχουν άγνοια και το κάνουν εσκεμμένα, δεν ξέρω κι εγώ για ποιο λόγο. Πάμε λοιπόν να δούμε την κάμερα. Μας δίνει κάποια tips εδώ πέρα. Να χαμηλώσουμε λίγο τον φωτισμό, γιατί δεν φαίνεται τόσο πολύ. Ωραία παιδιά, νομίζω το καταφέραμε εδώ πέρα με την φωτεινότητα. Προσπαθώ να την έχω την κάμερα μαζί για να βγάλουμε μια φωτογραφία. Βλέπω εδώ πέρα δυσκολεύεται λίγο. Ναι, δυσκολεύεται προφανώς. Όχι, θεώρησα ότι έχει ίσως κάποιο κάλυμα, δεν έχει. Λίγο στην εστίαση μου φάνηκε ότι δυσκολευόταν το Α1. Θα το δούμε.
Δεν έχει διπλό tap, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Εντάξει, τώρα αυτή εδώ βγήκε θολή, παιδιά, θα την ξαναβγάλω. Μάλλον βιάστηκα να το κουνήσω. Ας κάνουμε ένα focus εδώ πέρα. Πάντως από ταχύτητα είναι το ίδιο γρήγορο. Βλέπετε ότι γρήγορα κλείνει το κλίστρο. Βγαίνει θολή, δεν ξέρω γιατί. Πάντως να σας πω την αλήθεια, κάθε φορά που δοκιμάζω μια συσκευή με το που την κάνω unboxing και βγάζω φωτογραφία, οι πρώτες είναι ακριβώς έτσι θολές. Δηλαδή και στο MI6 το θυμάμαι αυτό το πράγμα και στο LED Pro 3 Elite Pro. Δεν ξέρω τι παίζει, ίσως θέλει λίγο να προσαρμοστεί το τηλέφωνο, δεν το καταλαβαίνω αυτό εδώ. Γιατί μετά μια χαρά καλές βγάζουνε. Θα το δούμε λίγο. Θα το είχατε παρατηρήσει και στο unboxing του MI6 που είχα απογοητευτεί λίγο, αλλά είδατε τώρα τι φωτογραφία έβγαλε. Για να βγάλουμε μια πάλι φωτογραφία. Να προσπαθήσω να είναι λίγο σταθερή. Για να δούμε. Τώρα βλέπουμε κάπως καλύτερα τα πράγματα. Στο δωμάτιό μου βλέπετε ότι έχει λίγο σκοτάδι. Για αρχή μου φαίνεται καλή ποιότητα, να σας πω την αλήθεια. Θα δοκιμαστεί πολύ σίγουρα στο συγκριτικό κάμερα στο τηλέφωνο. Μια χαρά μου φαίνεται, παιδιά. Και το Α1, ειδικά για τα λεφτά το στο πούμε, εδώ πέρα βλέπω και σε λεπτομέρεια και σε επίπεδο θορύβου τα πάει πολύ καλά. Έχει λίγο περισσότερο σε σχέση με το MI6, αλλά και βλέπω και λίγο μεγαλύτερη οξύτητα. Θα το δούμε, σίγουρα έχει διαφορετική χρωματική αποτύπωση, ας το πούμε, απόδοση θα έλεγα. Αλλά σίγουρα για τα λεφτά του, ειδικά για 2 εκατοστάρικα, να έχει τέτοια κάμερα με μια πρώτη εντύπωση τουλάχιστον, μετράει πολύ. Να τσεκάρουμε λίγο και την selfie κάμερα. Κακώς βγήκα. Ωραία. Ας βγάλω μία. Νομίζω έχουμε το beautification, να το απενεργοποιήσουμε. Να βγάλω και με το MI6. Νομίζω τώρα μπορεί να μην βγήκε καλά, να βγήκε λίγο κουνημένη στο MI6, αλλά φαίνεται πολύ ok και η selfie του, γιατί βλέπετε πως είναι οι συνθήκες. Από εδώ πέρα φωτίζουμε, από εδώ το δωμάτιό μου είναι σκοτεινό. Αυτό είναι το κακό στο χώρο που βγάζω τα βίντεο. Τώρα έτσι, με μια πρώτη δοκιμαστική λήψη, όπως βλέπετε, το Α1 έχει καλύτερη ποιότητα selfie σε σχέση με το MI6. Δεν κρατάμε τις πρώτες εντυπώσεις, δεν είναι μόνο οι πρώτες εντυπώσεις. Θα τα δούμε αργότερα σε συγκριτικό βίντεο. Θα κάνω και ένα speed test και αν βρω την ευκαιρία θα κάνω και με το Redmi Note 4 το αντίστοιχο. Θα δούμε λίγο ποια είναι η διαφορά του καθαρού Android με το MIUI. Νομίζω αυτά, παιδιά, τα καλύψαμε σχεδόν όλα. Μόνο κάτι δεν καλύψαμε, γι' αυτό θα χρειαστώ λίγο ίντερνετ να δούμε λίγο τον ήχο. Μισό λεπτάκι. Ωραία, παιδιά, έβαλα κωδικό Wi-Fi. Πάμε να δούμε λίγο και το ηχείο λίγο. Τη μουσικούλα. Βάλουμε λίγο στο τέρμα.
Νομίζω αυτό αρκεί. Πάμε να δούμε λίγο πώς ακούγεται και στο MI6. Πάμε λίγο περίπου στο ίδιο σημείο του τραγουδιού. Έχω την αίσθηση ότι στο Α1 είναι πιο δυνατός ο ήχος. Παιδιά, σίγουρα είναι, το βλέπετε κι εσείς. Ναι, έχει διαφορά και βλέπετε ότι είναι στο τέρμα και το MI6. Ίσως είναι λίγο πιο καθαρός όμως το MI6, σίγουρα έχει και στέρεο ηχεία. Βασικά βγάζει ήχο και από εδώ πέρα, μην φανταστείτε τίποτα σπουδαίο, ίσα που ακούγεται, ας το πούμε. Αλλά πιθανόν να είναι το ίδιο καθαρό αν χαμηλώσουμε λίγο την ένταση και το Α1. Οπότε μια χαρά. Τελικές εντυπώσεις θετικές για την συσκευή, παιδιά. Η κάμερα μου φάνηκε καλή, η selfie δεν την περίμενα με τίποτα τόσο καλή, με μια πρώτη εντύπωση, να σας πω την αλήθεια. Τα bezel μου φαίνονται λίγο μεγάλα πάνω κάτω, μου θυμίζει λίγο νομίζω το ανέφερα και στην αρχή το iPhone, και στο σχεδιασμό έτσι το καμπυλωτό και στα bezel, δεν ξέρω, μάλλον το iPhone είναι πιο μεγάλο βέβαια. Αλλά ναι, ποιοτική συσκευή, μεταλλική, μου άρεσε πολύ το σώμα. Το χρωματάκι είναι για κοπέλες, εντάξει, έχουμε δει τόσα τηλέφωνα πάντα σε μαύρο. Νομίζω ότι πρέπει να δείξουμε και κάτι για το γυναικείο κοινό. Απλά να σας πω εσάς τους άντρες, να μην κάνετε το λάθος και το πάρετε στο ροζ χρυσό. Δεν είναι το συνηθισμένο ροζ gold που βλέπαμε π.χ. στο Leica, είναι ροζίζει λίγο παραπάνω. Δεν αποτυπώνεται σωστά από ό,τι βλέπω εδώ πέρα από την κάμερα της συσκευής μου. Αλλά ναι, πολύ ωραία, παιδιά. Σίγουρα το περιμένετε πολύ αυτό το τηλέφωνο. Τι δεν δοκιμάσαμε? Νομίζω δεν δοκιμάσαμε το δαχτυλικό αποτύπωμα. Ας το δοκιμάσουμε τώρα. Ωραία. Είναι γρήγορο. Όχι το πιο γρήγορο του κόσμου όμως. Δεν είναι πολύ γρήγορο. Δεν έχει κάνει κάποιο λάθος. Αλλά νομίζω ότι σε σχέση με τα τωρινά δεδομένα καθυστερεί λίγο, παιδιά. Έχετε το και αυτό στο νου σας. Θα ξαναπεράσω το δαχτυλικό αποτύπωμα βέβαια, αλλά δεν νομίζω να έχει κάποια σχέση. Δεν είναι ότι δεν το βρίσκει στο κόμμα, απλά το αισθάνομαι λίγο πιο αργό. Βλέπετε, βασικά να ακούσετε λίγο κιόλας τη δόνηση και μετά από πόση ώρα έρχεται. Αυτά, παιδιά, αυτό ήταν το unboxing του Xiaomi Α1. Αυτά από μένα, γεια σας. Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.